Η φιλοσοφία είναι μια επιστήμη και όπως όλες έχει πολλούς όρους. Ας δούμε σύντομα 67 από αυτούς τους όρους. Φιλοσοφία. Η αγάπη της σοφίας. Το τι είναι η φιλοσοφία σε αντίθεση με άλλες επιστήμες είναι φιλοσοφικό ερώτημα. Η κλάδη της φιλοσοφίας. Οντολογία ή μεταφυσική. Η μελέτη του τι υπάρχει, τι είναι το όν. Επιστημολογία. Η θεωρία της γνώσης, πώς ξέρουμε όσα ξέρουμε. Ηθική. Η μελέτη του σωστού και του λάθους, των αξιών και της διαγωγής. Λογική. Η μελέτη των κανόνων του ορθού συλλογισμού. Αισθητική. Η φιλοσοφία της τέχνης και του ωραίου. Κατηγορίες της μεταφυσικής. Μονισμός. Η θεωρία ότι η πραγματικότητα αποτελείται από ένα βασικό στοιχείο. Διεισμός. Η θεωρία ότι η πραγματικότητα απαιτείται από δύο στοιχεία, π.χ. σώμα και ψυχή. Υλισμός. Η πεποίθηση ότι μόνο η ύλη υπάρχει πραγματικά. Ιδεαλισμός. Η άποψη ότι η πραγματικότητα είναι πνευματική ή κατασκευή του νου. Δετερμινισμός. Η ιδέα ότι κάθε γεγονός καθορίζεται από προηγούμενη αιτία, αμφισβητώντας την ελεύθερη βούληση. Τελεολογία. Η μελέτη του σκοπού ή του τέλους των στόχων των πραγμάτων. Υπόσταση. Αυτό που υπάρχει από μόνο του και παραμένει το ίδιο, ακόμα και αν αλλάξουν οι ιδιότητές του. Π.χ. ένα μήλο παραμένει το ίδιο αντικείμενο, είτε είναι πράσινο είτε κόκκινο. Συμβεβικός. Μια ιδιότητα που μπορεί να έχει ή να μην έχει ένα όν χωρίς να χάσει την ουσία του. Π.χ. το χρώμα του ρουμαλιός ενός ανθρώπου. Καθόλου. Γενικές έννοιες ή ιδιότητες που υπάρχουν σε πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Π.χ. η ερυθρότητα που υπάρχει σε όλα τα κόκκινα αντικείμενα. Καθέκαστον. Τα συγκεκριμένα ατομικά αντικείμενα που υπάρχουν στο χώρο και τον χρόνο. Αυτό το συγκεκριμένο τραπέζι για παράδειγμα. Νομιναλισμός. Η άποψη ότι οι γενικές έννοιες όπως η ανθρωπότητα δεν υπάρχουν στην πραγματικότητα, αλλά είναι απλώς ονόματα που δίνουμε σε ομάδες πραγμάτων. Ρεαλισμός. Υποστηρίζει ότι η πραγματικότητα υπάρχει ανεξάρτητα από την ενσυνείδηση. Κατηγορίες της επιστημολογίας. Εμπειρισμός. Η πεποίθηση ότι η γνώση προέρχεται κυρίως από τις αισθήσεις και την εμπειρία. Ορθολογισμός. Η άποψη ότι η λογική και η νόηση είναι η κύρια πηγή της γνώσης. A priori. Η γνώση που αποκτάται ανεξάρτητα από την εμπειρία. Π.χ. 1 και 1 ίσον 2. A posteriori. Γνώση που βασίζεται στην εμπειρία και την παρατήρηση. Σκεπτικισμός. Η αμφισβήτηση της δυνατότητας βέβαιης γνώσης. Σολιψισμός. Η ιδέα ότι μόνο ο δικός μου νους είναι βέβαιο ότι υπάρχει. Θεμελιοκρατία. Η άποψη ότι οι γνώσεις μας βασίζονται σε κάποιες βασικές, αυταπόδεικτες αλήθειες που δεν χρειάζονται περαιτέρω στήριξη. Συνοκεντρισμός. Η θεωρία ότι μια πεποίθηση είναι δικαιολογημένη αν ταιριάζει λογικά με το υπόλοιπο σύστημα των πεποιθήσεών μας, σαν έναν ιστό αράχνης. Απειροκρατία. Η ιδέα ότι κάθε λόγος για μια πεποίθηση χρειάζεται έναν άλλο λόγο, οδηγώντας σε μια άπειρη αλυσίδα δικαιολόγησης. Αξιοπιστιοκρατία. Μια γνώση θεωρείται έγκυρη αν προέρχεται από μια αξιόπιστη διαδικασία. Π.χ. η όραση σε καλό φως είναι αξιόπιστη, μια παρέστηση όχι. Θεωρία της αντιστοιχίας. Μια πρόταση είναι αληθής αν αντιστοιχεί στα πραγματικά γεγονότα του κόσμου. Πραγματισμός. Η αλήθεια μιας ιδέας κρίνεται από το πόσο αποτελεσματική ή χρήσιμη είναι στην πράξη. Κοινωνικός επικοδομισμός. Η θέση ότι η γνώση κατασκευάζεται μέσα από κοινωνικές διαδικασίες και δεν είναι πάντα μια αντικειμενική αντανάκλαση του κόσμου. Δικαιολογημένη αληθής πεποίθηση. Ο κλασικός ορισμός της γνώσης από την εποχή του Πλάτωνα. Για να ξέρεις κάτι πρέπει πρώτον να το πιστεύεις, δεύτερον να είναι αλήθεια και τρίτον να έχεις λόγο δικαιολόγηση να το πιστεύεις. Πρόβλημα Γκέιτερ. Μια διάσημη φιλοσοφική πρόκληση που αποδεικνύει ότι μπορεί κάποιος να έχει δικαιολογημένη αληθής πεποίθηση από καθαρή τύχη, άρα αυτό δεν αρκεί για να θεωρηθεί γνώση. Κατηγορίες της ηθικής. Ωφελημισμός. Η ηθική θεωρία που λέει ότι σωστό είναι ότι αν φέρνει τη μεγαλύτερη ευτυχία στους περισσότερους. Δεοντολογία. Η ηθική που βασίζεται στο καθήκον και τους κανόνες, ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα. Μηδενισμός. Η άποψη ότι η ζωή και ο κόσμος δεν έχουν εγγενές νόημα ή αξία. Ειδονισμός. Η θεωρία ότι η ειδονή είναι το ύψιστο αγαθό. Κοινωνικό συμβόλαιο. Η ιδέα ότι οι άνθρωποι παραχωρούν ελευθερίες στο κράτος με αντάλλαγμα την προστασία. Αρετή. Ηθική ποιότητα ή εξοχή του χαρακτήρα. Ηθικός ρεαλισμός. Η άποψη ότι υπάρχουν αντικειμενικά ηθικά γεγονότα στον κόσμο. Το κακό είναι κακό, είτε το πιστεύουμε είτε όχι. Ηθικός αντιρεαλισμός. Η ιδέα ότι οι ηθικές αξίες είναι ανθρώπινες κατασκευές και δεν υπάρχουν έξω από εμάς. Συναισθηματιοκρατία.
Η θεωρία ότι οι ηθικές κρίσεις δεν είναι αλήθειες, αλλά απλές εκφράσεις συναισθημάτων. Π.χ. όταν λέμε ο φόνος είναι κακός, στην πραγματικότητα λέμε όχι στον φόνο. Ηθικός σχετικισμός. Η πεποίθηση ότι η ηθική εξαρτάται από τον πολιτισμό, την εποχή ή το άτομο και δεν υπάρχει παγκόσμιος κανόνας. Συνεπειοκρατία. Η ηθική αξία μιας πράξης κρίνεται αποκλειστικά από το αποτέλεσμά της. Ο ωφελημισμός που είδαμε είναι η πιο γνωστή μορφή της. Η ηθική των αρετών εστιάζει στο χαρακτήρα του ατόμου και όχι σε κανόνες. Ρωτάει τι θα έκανε ένας ενάρετος άνθρωπος. Ηθικός εγωισμός. Η άποψη ότι ηθικά σωστό είναι να πράττει κανείς με βάση το δικό του μακροπρόθεσμο συμφέρον. Ηθικός αλτρουισμός. Η θέση ότι έχουμε ηθική υποχρέωση να βοηθάμε τους άλλους ακόμα και με δικό μας κόστος. Φυσικό δίκαιο. Η ιδέα ότι υπάρχουν ηθικοί νόμοι εγγενείς στην ανθρώπινη φύση, τους οποίους μπορούμε να ανακαλύψουμε μέσω της λογικής. Κατηγορίες λογικής. Συλλογισμός. Μια μορφή επιχειρήματος που ένα συμπέρασμα προκύπτει από δύο προκείμενες. Σόφισμα. Ένα επιχείρημα που φαίνεται σωστό αλλά είναι λογικά λανθασμένο. Διαλεκτική. Η μέθοδος αναζήτησης της αλήθειας μέσω της σύγκρουσης αντίθετων απόψεων. Θέση, αντίθεση, σύνθεση. Παράδοξο. Μια πρόταση που οδηγεί σε λογική αντίφαση, παρόλο που φαίνεται βασισμένη σε έγκυρες προκείμενες. Λογικά σφάλματα. Ad hominem. Επίθεση στο πρόσωπο αντί για το επιχείρημα. Αχυράνθρωπος. Η διαστρέβλωση της άποψης του αντιπάλου ώστε να είναι πιο εύκολο να την καταρρύψουμε. Επίκληση στην αυθεντία. Το να θεωρούμε κάτι σωστό μόνο και μόνο επειδή το είπε κάποιος διάσημος ή ισχυρός. Κυκλικός συλλογισμός. Όταν το συμπέρασμα περιλαμβάνεται ήδη στην προκείμενη. Π.χ. η βίβλος είναι αλήθεια γιατί την έγραψε ο Θεός, και ξέρουμε ότι ο Θεός υπάρχει γιατί το λέει η βίβλος. Φυσιοκρατική πλάνη. Το να θεωρούμε ότι επειδή είναι κάτι φυσικό, είναι αυτόματα και καλό ή ηθικό. Ad populum. Η ιδέα ότι κάτι είναι αληθές επειδή το πιστεύουν οι πολλοί. Ψευδές δίλημμα. Η παρουσίαση μόνο δύο επιλογών ως των μοναδικών δυνατοτήτων, ενώ στην πραγματικότητα υπάρχουν και άλλες, π.χ. ή είσαι μαζί μας ή είσαι με τους τρομοκράτες. Επίκληση στο συναίσθημα. Αντί για λογικά επιχειρήματα χρησιμοποιείται η πρόκληση λύπης, φόβο ή οργής για να πιστεί ο ακροατής. Κατηγορίες αισθητικής. Η οντολογία της τέχνης. Εξετάζει τι είδους πράγμα είναι ένα έργο τέχνης, είναι ένα υλικό αντικείμενο, καμβάς, μια ιδέα στο μυαλό του καλλιτέχνη ή μια σειρά από οδηγίες. Παράδειγμα, αν καταστραφεί ο αρχικός πίνακας της Μόνα Λίζα, η Μόνα Λίζα πάβει να υπάρχει. Στη μουσική, το έργο υπάρχει κάθε φορά που εκτελείται. Η αναπαραστατική τέχνη, μιμητισμός. Η κατηγορία που μελετά τη σχέση του έργου με τον πραγματικό κόσμο. Εδώ ανήκει η ιδέα ότι η τέχνη είναι ένας καθρέφτης της φύσης. Κεντρικό ερώτημα. Πρέπει η τέχνη να μοιάζει με την πραγματικότητα για να είναι καλή? Ο φορμαλισμός. Εστιάζει αποκλειστικά στα δομικά στοιχεία του έργου, τη σύνθεση, το χρώμα, τον ρυθμό, τη γραμμή. Για έναν φορμαλιστή, το τι δείχνει το έργο είναι δευτερεύον μπροστά στο πώς είναι κατασκευασμένο. Η εξπρεσιονιστική κατηγορία. Εδώ το κέντρο βάρους πέφτει στο συναίσθημα. Η τέχνη θεωρείται το μέσο με το οποίο ο καλλιτέχνης μεταφέρει μια εσωτερική κατάσταση στο θεατή. Η θεσμική κατηγορία. Μια πιο σύγχρονη προσέγγιση που υποστηρίζει ότι κάτι είναι τέχνη όχι λόγω κάποιας εσωτερικής ιδιότητας, αλλά επειδή το σύστημα της τέχνης, γκαλερί, μουσεία, το έχει ορίσει ως τέτοιο. Η γνωσιακή αισθητική, η ιδέα ότι η τέχνη είναι μια μορφή γνώσης, μας διδάσκει πράγματα για τον κόσμο, τον εαυτό μας ή την ανθρώπινη εμπειρία που η επιστήμη και η λογική δεν μπορούν να εκφράσουν. Παράδειγμα, ένα μυθιστόρημα του Ντοστογεύσκη μπορεί να μας μάθει περισσότερο για την ενοχή από ένα χειρίδιο ψυχολογίας. Η αισθητική της πρόσληψης μεταφέρει την προσοχή από τον καλλιτέχνη στον θεατή. Το νόημα του έργου δεν είναι κλειδωμένο μέσα στο αντικείμενο, αλλά δημιουργείται τη στιγμή που κάποιος το βλέπει ή το διαβάζει.